σε σχέση με αυτό που υπάρχει σήμερα. Ίσως εγώ ήμουν μόνη. Ίσως. Και έβλεπα ότι υπήρχε μοναξιά και τότε. Λοιπόν. Τι θυμάμαι από τη Μαρουλού. Τι θυμάσαι λοιπόν από τη Μαρουλού εκείνων των πρώτων παιδικών χρόνων. Το σχολείο βέβαια το τελείωσε στο. Ναι, το σχολείο είναι το. Ναι, βέβαια. Έτσι. Το σχολείο με τον Προάκη το δάσκαλο. Ο Προάκης είναι ο μόνος δάσκαλος που θυμάμαι. Η γυναίκα μου θυμάται ότι σεντάντευε κιόλα κάποια στιγμή, δεν ξέρω σε ποια φάση. Σεντάντευε κιόλα, είναι ένα κοριτσάκι λέει, πολύ όμορφο, με κορακάτα μαλλιά, μαύρα κορακάτα μαλλιά. Ναι. Εκείνης της εποχής. Ναι, λοιπόν, για να του λέει έτσι. Έτσι. Λοιπόν. Δεν έχω πολύ καλή μνήμη. Τώρα τι θυμάμαι από τη Μαρουλού. Από τα Θημιανά. Τι θυμάμαι. Νομίζω ότι δεν θυμάσαι τίποτα. Ή τα έχεις διαγράψει. Όχι, να τα έχω διαγράψει, δεν τα έχω διαγράψει. Θυμάμαι που γύρναγα μέσα στα χωράφια. Θυμάμαι τη γιαγιά μου τη Μαρία που πηγαίναμε για χόρτα. Ναι. Θυμάμαι αυτό που προανέφερα, τις εκκλησιές, που έβρισκα στην ουσία η πρώτη μου οικαστική επαφή. Στον Άγιο Γιάννη το Φακά τώρα που μου λες, ερημιά του Κερατάκη. Ναι, ακριβώς, εκεί. Πού, εσύ παιδάκι πήγαινες εκεί πέρα στον Άγιο Γιάννη. Τι λες. Γιατί όταν έχεις την ασφάλεια ότι δεν υπάρχει κανείς, να σου κάνει κακό ποιος. Ναι, η αλήθεια είναι ότι εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχε και... Το πολύ πολύ να σε κυνηγήσει κανένας σκύλος. Δεν. Λοιπόν. Και όταν... Δηλαδή θυμάμαι τον εαυτό μου, περπάταγα μέσα στα χωράφια. Θυμάμαι τις μυρωδιές, νιώθω τις μυρωδιές από το χώμα, το ξερό, καλοκαίρι. Το ότι καθόμουν αποσβολωμένη στις αγιογραφίες, αυτές τις φθαρμένες αγιογραφίες. Ήταν οι πρώτες μου στην ουσία. Παιδάκι τώρα. Παιδάκι, ναι. Παιδάκι, στο δημοτικό πήγαινα. Ναι. Θυμάμαι τα καλοκαίρια στο Μέγαλη Μιώνα, καμπάνια. Ναι. Και μετά στο γυρισμό το ψωμί το ζεστό από το φούρνο της Θείας Δήμητρας. Του Χαραλαμπάκη. Του Χαραλαμπάκη, ναι. Και η μεγάλη μου, έτσι, έκανα πολύ χαρά όταν ήξερα ότι η μάνα μου θα είχε φτιάξει γεμιστά και θα τα είχαμε πάει στο φούρνο της Θείας της Δήμητρας. Θα παίρναμε το λεωφορείο των 10 για το Μέγαλη Μιώνα και μετά με το λεωφορείο των 1 θα γυρίζαμε και θα έπαιρνε το ζεστό ψωμί με το ταψί, με τα γεμιστά για το φαγητό. Εκεί ήταν είναι ένα κομμάτι από την απόλαυση. Και τώρα τρέχουν τα σάγια σου. Κάπως έτσι, ναι. Κάπως έτσι. Γιατί είχε ένα μοναδικό τρόπο να ψήνει η Θεία η Δήμητρα. Ναι. Μάλιστα. Και ώρες ατέλειωτες διαβάσματος. Διαβάσματος και εξωσχολικών. Εξωσχολικών, ναι. Εξωσχολικών. Και πού τα βρίσκεις? Τα βιβλία. Αυτό το οφείλω στη μάνα μου, που είχε μια ιδιαίτερη σχέση με τα βιβλία. Μάλιστα. Και αγόραζε. Δηλαδή θυμάμαι πάντα ότι υπήρχε μια βιβλιοθήκη γεμάτη από βιβλία. Άρα, κάτι το οποίο δεν ήταν και συνηθισμένο εκείνα τα χρόνια έτσι, στα σπίτια. Όχι, είχε μια αγάπη για τα βιβλία. Είχε αγάπη για τα βιβλία. Τα οποία σου μετέδωσε και εσένα, την οποία σου μετέδωσε και όταν εσένα. είσαι και βλέπεις ότι υπάρχει μια βιβλιοθήκη και υπάρχουν βιβλία, αρχίζεις. Και σε μικρή ηλικία ξεκινάς και διαβάζεις πράγματα που και πρέπει να διαβάζεις και που δεν πρέπει να διαβάζεις. Τα διαβάζεις όλα. Διαβάζεις όλα και κρατάς αυτά που... Και κρατάς, ναι, αυτά που στο δημοτικό προφανώς θα είχατε και το μάθημα της ζωγραφικής. Ή της ιχνογραφίας, όπως το λέγαμε. Στα χρόνια τα δικά μου, είσαι βέβαια πολύ μικρότερη από μένα, αλλά είχαμε εκεί... Είχες κάποια, δηλαδή διακρινώσουνα σε εκείνο το μάθημα, έτσι, στο δημοτικό, στο μάθημα της ζωγραφικής ή της ιχνογραφίας. Όχι, πιστεύω ότι δεν μπορώ να πω ότι, δηλαδή αν πω ότι ήμουν από τα παιδιά που είχα, όχι ακριβώς κλείσει, είχα ιδιαίτερη αγάπη ή συνειδητοποιούσα τι έκανε το χέρι μου, μάλλον όχι. Ναι, δεν είχες κάποια... Όχι. Περισσότερο προς τη μουσική ήμουν. Μάλιστα. Προς τη μουσική, αλλά εκείνα τα χρόνια ήταν λίγο περίεργα χρόνια, με την έννοια το ότι όταν είσαι και 7 χιλιόμετρα έξω από τυχείο και με έναν πατέρα ναυτικό, που σημαίνει ότι
Η ζωή είναι τελείως διαφορετική όταν λείπει ο πατέρας. Δεν ξέρω κατά πόσο έχει αλλάξει τώρα. Θα έχει αλλάξει τώρα, δεν μπορεί Υποθέτω. να είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Αλλά ζεις στην κυριολεξία όταν ο πατέρας είναι στο σπίτι. Δεν υπάρχει ζωή, υπάρχει ασκητική ζωή όταν ο πατέρας λείπει. Εξού και η μοναχικότητα της Τίνας. Τι μου λες, πιθανόν, κουβαλάω και ακόμα κουβαλάω. Εγώ πιστεύω ότι αν δεν υπήρχε και αν δεν υπήρχε ένα κομμάτι μου, μάλλον ασκητισμού, αν δεν υπήρχε σε ένα κομμάτι μου αυτός ο ασκητισμός της παιδικής μου ηλικίας, δεν θα μπορούσα να έβγαζα αυτή τη δουλειά. Γιατί δεν τη θεωρώ ότι είναι κοσμική η δουλειά, αυτό που κάνω. Δεν είναι μονόχρωτη όμως η Τίνα. Όχι, καθόλου. Έτσι, άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Εντελώς διαφορετικά πράγματα. Άλλο το να περνάς καλά με τον εαυτό σου. Έτσι. Ήσουν ικανοποιημένοι, δηλαδή περνούσες καλά. Πέρναγα καλά, ναι, πέρναγα καλά. Και αυτό εδώ που τα λέμε είναι και ζητούμενο. Οπότε τελειώνει το δημοτικό. Θυμάμαι τις ώρες με το ποδήλατο, στο Αριέντι, το χτήμα. Και εκεί, κολλημένοι στις πρωτομές. Και βέβαια υπάρχουν και άλλα δύο αδέρφια, έτσι. Άλλα τρία. Όχι. Υπάρχουν δύο αδέρφια, είναι ο Σωτήρης και ο Κώστας. Και υπάρχουν και άλλα δύο αγόρια, που είναι ο Μιχάλης και ο Αλέξανδρος. Μπράβο. Λοιπόν, τελειώνεις το δημοτικό. Τελειώνει το δημοτικό, ναι. Και πας στο γυμνάσιο. Και πάω στο γυμνάσιο. Στο γυμνάσιο αλλάζουν εντελώς διαφορετικά τα πράγματα σε σχέση με ό,τι έχεις ζήσει στο περιβάλλον του χωριού μέχρι εκείνη την περίοδο, έτσι. Ναι. Εκτός από το ότι έπρεπε να πάρω το λεωφορείο για να κατέβω κάτω στοιχείο σε συγκεκριμένα δρομολόγια, δεν νομίζω ότι μου άλλαξε και τίποτα. Δεν άλλαξε κάτι. Δεν άλλαξε και κάτι. Δηλαδή, εγώ τουλάχιστον τώρα που με γυρίζεις πίσω δεν νιώθω ότι άλλαξε κάτι. Μάλιστα. Και το γυμνάσιο, πώς παίρνουν τα χρόνια στο γυμνάσιο? Τι μπορεί να θυμηθείς, ας πούμε, από εκείνα τα χρόνια του γυμνασίου? Πού στο γυμνάσιο, σε ποιο γυμνάσιο πήγαινες? Τότε, αν θυμάμαι, δίναμε εξετάσεις από το δημοτικό στο γυμνάσιο. Και... Ήσουν καλή μαθήτρια, υποθέτω, έτσι. Εντάξει. Δεν μπορώ να πω ότι ήμουν από τις άρεστες μαθήτριες, γιατί μάλλον βαριόμουν. Βαριόμουν απελπιστικά το ότι αυτά που έπρεπε να καθίσω να... Τι έκανες, δηλαδή γύριζες, περπατούσες? Ναι, διάβαζα εξωσχολικά βιβλία. Και περπατούσες. Δηλαδή από τα εξωσχολικά, αν θυμάσαι κάτι που σε είχε επηρεάσει εκείνον τον καιρό, ποιο ήταν? Ποιο ήταν αυτό που μου έκανε... Είτε βιβλίο είτε συγγραφέας. Λάτρευα τον Ντοστογεύσκη. Και εκείνο που λάτρεψα στην εφηβεία μου ήταν ο Καζαντζάκης. Γιατί το Καζαντζάκη, αν δεν τον διαβάσεις στην εφηβεία σου, μετά νομίζω ότι δεν μπορείς να τον διαβάσεις. Πάντως, και τώρα αν τον ξαναδιαβάσεις είναι ωραίος. Πιθανόν. Πιθανόν. Μόνο περνώντας τα χρόνια είναι κάτι που περνάς και προχωράς. Ναι. Σωστά, ναι, έτσι ακριβώς. Δύσκολα να γυρίσεις πίσω. Έτσι. Λοιπόν, γυμνάσιο. Ναι. Τα ενδιαφέροντά σου, έχω την εντύπωση ότι επειδή μεγαλώνεις και όλα, ότι αρχίζουν και γίνονται κάπως διαφορετικά. Έτσι δεν είναι ή όχι? Επεκτείνονται και σε άλλους τομείς. Να σου θυμίσω εγώ εκείνη την εποχή στοιχείο τι υπήρχε. Τι υπήρχε εκτός από τον ΜΕΟΘ στα Θημιανά, που ήταν ένας δραστήριος σύλλογος, με τις θεατρικές παραστάσεις που κάναμε, με κάποια δρόμενα από μουσική παράδοση. Τι υπήρχε κάτω στοιχείο ή τι υπήρχε για ένα κορίτσι που ζει στα Θημιανά, δηλαδή στην ουσία 7 χιλιόμετρα έξω από το κέντρο, τι υπήρχε? Ναι. Που στην ουσία τι ήταν? Παίρνω το λεωφορείο, κατεβαίνω κάτω στην χώρα, τελειώνει ο χρόνος του σχολείου, μετά αν θυμάμαι κάποια φροντιστήρια, πάλι παίρνω το λεωφορείο, κατεβαίνω, ξαναγυρίζω πάλι πίσω. Αυτή ήταν η διαδρομή, δηλαδή τόσο όμορφα. Αλλά παρόλα αυτά όμως, θυμάμαι πράγματα που είναι πολύ, δηλαδή θυμάμαι βόλτα στο λιμάνι, ο αέρας, οι μυρωδιές της Χίου. Αυτά έχω κρατήσει μέσα μου.
Οι βόλτες μέσα στον κάμπο. Και τα έχεις κρατήσει αυτά επειδή είσαι φύση καλλιτεχνικό άτομο γι' αυτό. Δεν ξέρω αν πολλοί άλλοι έχουν κρατήσει όλα αυτά τα οποία μας λες τώρα εσύ. Εγώ αυτά κράτησα. Αυτά κράτησες και... Δηλαδή κράτησα τις μυρωδιές του κάμπου. Κράτησα αυτό που είπα, τις εικόνες. Έχω κρατήσει ακόμα και τη σφαγή μέσα. Μάλιστα. Τίνα, κατά τη διάρκεια των γυμνασιακών χρόνων, έτσι, και των λυκειακών βέβαια στη συνέχεια, δεν ξέρω, ήταν και λύκειο και τον καιρό δεν Έφυγα, ναι, ήταν και λύκειο. Φύγαμε μετά από το, να σου το πω με πιο συνοπτικές διαδικασίες, ναι. έτσι. Φύγαμε από Τυχείο, κατέβηκα στον Πειραιά, τελείωσα εκεί το λύκειο και μετά ξεκινάει εκεί. Άρχισα, εκεί πια τώρα, υπήρχαν ναι, οι επαφές. Οι ανησυχίες, οι καλλιτεχνικές, αν θέλεις, ανησυχίες της Τίνας Μάσχα. Ναι, πότε ξεκινούν. Πότε ξεκινάνε. Από τότε που έφυγα στην ουσία από Τυχείο. Δηλαδή ήταν καθοριστική η μετακίνηση. Ναι. Η μετακίνηση στην Αθήνα για μένα ήταν καθοριστική. Ναι. Εάν υποθέσουμε ότι έμενε στοιχείο, πιθανότατα ίσως να μην είχες εξέλιξη. Θα έφευγα. Ούτως ή άλλως θα έφευγα. Δηλαδή είχε στάση φυγής ή, εν πάση περιπτώσει, υπήρχε έτσι κάτι στο πίσω μέρος του μυαλού σου που έλεγες ότι παραμένοντας εδώ, ίσως... Δεν μπορούσα να σκεφτώ τον εαυτό μου το ότι θα έμενα στο νησί. Δηλαδή σκεφτόμουν ότι θα τελείωνα το Λύκειο, θα πήγαινα στο Πανεπιστήμιο, θα έφευγα. Παρά το ότι είχες τις μυρωδιές, την ομορφιά των εικόνων κτλ. Μόνο όμορφα πράγματα έχω από Τυχείο. Και παρόλα αυτά ήθελες να αποχωρήσεις, να πας κάπου αλλού. Ίσως γιατί ήθελα να κρατήσω τα όμορφα στοιχεία της Χίου μέσα μου. Μάλιστα. Ωραία. Πάμε στον Πειραιά. Ναι. Στον Πειραιά. Στον Πειραιά αρχίζει, εκεί έρχομαι σε επαφή με ανθρώπους. Έχεις περισσότερες ευκαιρίες να έρθεις σε επαφή με ανθρώπους στους οποίους βρίσκεις πού, δηλαδή... Ξεκίνησε από το θέμα Το έναυσμα ποιο ήταν. Πας στον Πειραιά, εντάξει, πας στον Πειραιά. Ναι. Και... Ξεκινάει από τις τελευταίες τάξεις του Λυκείου, έχοντας κάποιους καθηγητές. Αυτοί οι καθηγητές βλέπουν ότι είσαι ένα διαφορετικό... Στο γυμνάσιο, στο σχολείο δηλαδή. Ούσα στο Λύκειο. Μάλιστα. Βλέπουν ότι έχουν να κάνουν με ένα παιδί διαφορετικό. Πώς εκφραζόταν αυτή η διαφορετικότητα της Τίνας Μάσχα? Στο ότι αντιλαμβανόμουν τα πράγματα με έναν δικό μου τρόπο. Δηλαδή ο εγκεφαλός μου επεξεργαζόταν πράγματα με έναν δικό μου τρόπο. Και είναι χαρισματικοί αυτοί οι δάσκαλοι που μπορούν να πάρουν είδηση ότι ένας μαθητής... Να καταλάβουν κάτι τέτοιο. Να πάρουν είδηση δηλαδή ότι ένας μαθητής τους είναι διαφορετικό. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο γνώρισα και ανθρώπους. Δηλαδή ήρθα σε επαφή με ανθρώπους που ήταν μέσα στο χώρο του πνεύματος και της τέχνης. Δηλαδή... Και πώς αντιλήφθηκαν αυτοί ότι η Τίνα Μάσχα έχει έφεση, η κλίση αν θέλεις, προς την εικαστική τέχνη, ας πούμε. Ήμουνα προς την τέχνη. Προς την τέχνη, γενικά. Ένα παιδί που του άρεσε να διαβάζει, που του άρεσε η ποίηση, του άρεσε η μουσική, του άρεσε η ζωγραφική, αλλά γενικά στην τέχνη. Μέχρι που γνώρισα καθοριστικό στη ζωή μου ήταν η γνωριμιά μου με τον Αντώνη Πολιτάκη. Η Τίνα ήταν μοναδική εκείνον τον καιρό στο γυμνάσιο και γι' αυτό ακριβώς οι καθηγητές, ας πούμε, διέβλεψαν ότι εδώ πέρα έχουμε ένα ταλέντο. Δεν ήταν ταλέντο ακριβώς. Δεν ήταν ταλέντο. Ένα κορίτσι με τάλαντο, να το πούμε έτσι. Ότι διαφορετικό θα το έλεγα εκείνη την εποχή. Εκείνη την εποχή. Και όταν φτάνει στο σημείο το ότι ο δρόμος σε οδηγεί, η πορεία, όταν ψάχνεις κάτι, αυτό θα το βρεις. Το βρίσκεις. Αυτή τη στιγμή που το ψάχνεις. Για να δούμε τι βρήκε η Τίνα Μάσχα στη συνέχεια, αφού πρώτα δούμε κάποιες φωτογραφίες από χαρακτηριστικές φάσεις, εκθέσεων και της ζωής της.
Τίνας Μάσκα λοιπόν διαδρομής συνέχεια, όπως αντιλαμβάνεστε, όχι αδικαιολόγητα. Θα διαπιστώσουμε μάλλον τώρα ότι όχι αδικαιολόγητα η Τίνα έχει αναδειχθεί σε κυρίαρχη μορφή της εικαστικής τέχνης στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Και τι είναι αυτό που βρίσκεις, ή τι είναι αυτό που βρίσκουν στην Τίνα Μάσκα, ή μάλλον τι είναι αυτό που βρίσκει ο Αντώνης Πολιτάκης, είπαμε. Τι είναι αυτό που βρίσκει ο Αντώνης Πολιτάκης, ναι. Ναι. Πιστεύω ότι είδε αυτό και επειδή λάμπεις, φαίνεται απευθείας πόσο πολύτιμο ήταν αυτό που βρήκε. Λοιπόν, ο Αντώνης Πολιτάκης καταρχήν τι ήταν ο Αντώνης Πολιτάκης, εικαστικός. Είναι πολύτιμος